Γεια σας φίλοι μου. Λοιπόν, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Σήμερα αυτό το βιντεάκι είναι τελείως διαφορετικό από όλα τα άλλα βιντεάκια που έχουμε γυρίσει. Θέλουμε τη γνώμη σας για τα νήματα τα καλοκαιρινά, διότι εμείς ήδη έχουμε ξεκινήσει την καλοκαιρινή μας κολεξιόν στις τσάντες. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις τσάντες. Σε άλλο βιντεάκι θα μιλήσουμε και για τις άλλες δημιουργίες που θα κάνουμε το καλοκαίρι και θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, εκτός από τις τσάντες φυσικά, έτσι. Λοιπόν, μέχρι πέρσι δουλεύανε συγκεκριμένα νήματα καλοκαιρινά για τσάντες. Αυτά τα νήματα λοιπόν ήταν το μακό, είναι αυτό, το ξέρετε. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει και αυτή, έχουμε κάνει αρκετά πραγματάκια και με το μακό. Λοιπόν, ήτανε αυτό, το cord, το cotton μακραμέ, το οποίο είναι αυτό, αυτό θα το κάνουμε παρέα, δεν το έχουμε φτιάξει ακόμα, έτσι. Εγώ ήδη έχω ξεκινήσει, είπαμε. Λοιπόν, είναι το λασέ, το οποίο είναι σαν το μακό, πιο ελαφρύ και γυαλιστερό, που έχουμε κάνει αυτή την τζαντούλα και αυτή και βγαίνει σε υπέροχα καλοκαιρινά χρώματα. Τι άλλο έχουμε? Και το πολυπροπυλένιο, το οποίο είναι κλασικό νήμα. Εκεί, τεσσαράκι, είναι πολύ ωραίο και έχουμε φτιάξει αρκετές δημιουργίες, αυτό το ξέρετε, το έχουμε δουλέψει πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, πέρσι είχε έρθει στα χέρια μας ένα καταπληκτικό νήμα, ήταν αυτό το marshmallow, το οποίο δούλεψε πάρα πολύ το καλοκαίρι και είναι καθαρά καλοκαιρινό νήμα. Παραδόξως όμως, επειδή κάναμε τη μαύρη μας την πέρλα, δούλεψε πάρα πολύ και το χειμώνα. Έτσι, πάρα πολύ το χειμώνα. Βέβαια, θα συνεχίσει να δουλεύει και το καλοκαίρι. Φυσικά, θα κάνουμε πάρα πολύ ωραίες δημιουργίες. Ήρθε όμως φέτος στα χέρια μας ένα άλλο σωληνωτό νήμα, το οποίο είναι πολύ πιο λεπτούλι, να το. Είναι στην ίδια φιλοσοφία, σωληνωτό και αυτό. Είναι πάρα πολύ λεπτό, πάρα πολύ ελαφρύ γιατί μέσα δεν έχει περιεχόμενο, έτσι, πάρα πολύ ελαφρύ. Και το αποτέλεσμα μοιάζει πάρα πολύ με το νήμα μακό. Νάτες, αυτή η τσάντα που σας άρεσε πάρα πολύ, αυτή είναι με βελόνες, φτιαγμένη πάλι με το ίδιο νήμα και αυτή είναι στα προσεχώς που θα την κάνουμε παρεΐτσα. Είναι η καρδούλα μας, την οποία θα κάνουμε παρεΐτσα αργότερα. Λοιπόν, τι θέλω από εσάς? Θέλω να μου πείτε με ποιο νήμα σκέφτεστε να κάνετε τις καλοκαιρινές σας δημιουργίες κυρίως. Με ποιο νήμα θέλετε λοιπόν να ασχοληθούμε πιο πολύ. Έτσι, όχι πως δεν θα ασχοληθούμε με όλα, για όνομα του Θεού. Αλλά με ποιο νήμα θα θέλατε να κάνουμε, να μπω στη διαδικασία να κάνουμε τις καλοκαιρινές μας δημιουργίες. Γιατί κακά τα ψέματα είμαστε όλοι μία παρέα. Θα ήθελα λοιπόν τη γνώμη σας από κάτω στα σχόλια. Με ποιο νήμα σκέφτεστε ότι θα θέλετε να κάνετε την επόμενη καλοκαιρινή σας δημιουργία. Από όλα αυτά τα νήματα που σας παρουσιάζω. Έτσι. Θα πούμε και τα υπέρ και τα κατά τους. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί σας έχω και μια πολύ ωραία έκπληξη, έτσι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε ένα-ένα τώρα τα νήματα, τα υπέρ και τα κατά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Και πάμε λοιπόν στο νήμα το μακό. Λοιπόν, το νήμα το μακό είναι ένα πολύ ωραίο νήμα, το οποίο σας αρέσει πάρα πολύ, το ξέρω. Είναι όμως για μικρές κατασκευές, επειδή είναι βαρύ το νήμα. Δηλαδή, αν δούμε τα γραμμάρια του, είναι 643, άλλο μπορεί να είναι και πιο βαρύ, 690. Δηλαδή, θέλουμε ένα νήμα για αυτή την τζαντούλα. Δεν μπορούμε, πάμε να ζυγίσουμε και την τζαντούλα και θα σας πω. Την αλυσίδα τη βάζω πίσω, ώστε να μην τη ζυγίσουμε, για να ζυγίσουμε καθαρή την τσάντα. Είναι 790 γραμμάρια η τσάντα μας. Είναι βαριά για τσάντα. Δηλαδή, εάν βάλουμε μέσα και περιεχόμενο, η τσάντα ξεπερνάει το 1.200, 1.100. Είναι πολύ για να την έχουμε στον ώμο μας πολλές ώρες. Έτσι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι πρέπει να κάνουμε πολύ μικρές κατασκευές. Το άλλο ψηλό πρόβλημα είναι το εξής. Επειδή θέλει ένα βέβαια, συνήθως παίρνουμε ένα καρουλάκι και φτιάχνουμε μία τσαντούλα. Έτσι. Εάν όμως χρειαστούμε και λίγο παραπάνω, κάθε φορά που έρχεται ένα νήμα, ας πούμε αυτά, τώρα υποτίθεται ότι είναι το ίδιο νήμα. Αυτό ήρθε λίγο μεσαίο, αυτό λίγο πιο σκούρο, αυτό λίγο πιο ανοιχτό. Υποτίθεται ότι είναι το ίδιο χρώμα. Γιατί, τι γίνεται? Αυτά κόβονται σε τόπια. Μόλις τελειώσει το τόπι στις θελωρίδες, βγαίνει άλλο τόπι, το οποίο μπορεί να μην είναι η ίδια απόχρωση. Οπότε χανόμαστε με το θέμα των αποχρώσεων. Δεν είναι δηλαδή στάνταρ
τα νούμερά τους και τα χρώματά τους. Αυτό. Λοιπόν, με το νήμα μακό νομίζω ότι τελειώσαμε, έτσι. Πάμε τώρα να δούμε το νήμα το λασέ, έτσι. Να δούμε το νήμα το λασέ, πώς λειτουργεί πάνω σε μια τσάντα. Λοιπόν, και πάμε στο νήμα λασέ. Το νήμα λασέ είναι ένα πλακέ νήμα. Να δω αν μπορώ να βγάλω λίγο να σας το δείξω. Εδώ νομίζω είμαστε. Εδώ, λοιπόν. Αυτό είναι πλακέ το νήμα, το βλέπετε. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε όλες τις δημιουργίες που κάνουμε με το νήμα μακό, μπορούμε να τα αντικαταστήσουμε με το λασέ, το οποίο είναι κατά τη πιο ελαφρύ σαν νήμα, έτσι. Αλλά έχει μία γυαλάδα αυτό, ενώ το άλλο είναι τελείως ματ, σαν νήμα, το νήμα μακό, αυτό έχει μία γυαλάδα. Λοιπόν, η επιλογή είναι δική μας. Μπορούν να γίνουν τσάντες μέχρι συγκεκριμένου πάντλη μεγέθους, γιατί δεν είναι ελαφρύ νήμα, είναι αρκετά βαρούτσικο. Δηλαδή αυτή εδώ η τσαντούλα είναι, να γυρίσω έτσι να το βλέπετε, να το δούμε, ωραία, πόσο λέει, είναι 704 γραμμάρια. Είναι κατά τι ελαφρύτερο από το μακό, έτσι, κατά τι ελαφρύτερο. Το έχουμε κάνει σε πάρα πολλές δημιουργίες και σε αυτό, το οποίο το χρησιμοποίησαμε το λασέ πάλι μαζί με κρυσταλλάκι. Έχουμε κάνει τη μεγάλη μας την τσάντα αυτή. Μέχρι αυτού του μεγέθους μπορούν να γίνουν τσάντες. Από εκεί και πάνω βαραίνει αρκετά. Λοιπόν, υπάρχει, το καλό με αυτό είναι ότι είναι συγκεκριμένα τα χρώματά του, συγκεκριμένα, είναι με νούμερα, δηλαδή δεν μπερδευόμαστε, υπάρχουν για να συνεχίσουμε μια δημιουργία ακριβώς το ίδιο χρώμα και υπάρχει και σε πάρα πολύ ωραία χειμωνιάτικα και καλοκαιρινά χρώματα. Πάμε τώρα λοιπόν να δούμε το νήμα το πολυπροπυλένιο που το έχουμε χρησιμοποιήσει όλοι πάρα πολύ, να το γνωρίσουμε και αυτό όμως, να πούμε κάποιες λεπτομέρειες, έτσι. Λοιπόν, μαζεύω το λασέ και πάμε για το πολυπροπυλένιο. Λοιπόν, το πολυπροπυλένιο δεν χρειάζεται φυσικά συστάσεις. Το έχουμε δουλέψει όλοι και μάλιστα και πάρα πολύ, πάρα πολύ. Λοιπόν, απλώς θέλω να σας πω ότι υπάρχει σε πάρα πολλά διαμετρήματα. Δηλαδή, ξεκινάμε από το λεπτούλι, αυτό, τον οποίο έχουμε φτιάξει αυτό φάκελο, ενδεικτικά τώρα σας δείχνω, έτσι. Λοιπόν, μετά πάμε στο πολυπροπυλένιο το μεσαίο, είναι αυτό, έτσι, που το έχουμε χρησιμοποιήσει για να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, όπως αυτή εδώ η τσαντούλα. Μετά είναι το Natur, πάω με σειρά πάχους, έτσι. Μετά είναι το Natur το Bags, το οποίο είναι λίγο πιο χοντρό από το μεσαίο, αυτό. Και έχουμε φτιάξει αυτή, την τσαντούλα, πάει και αυτό. Υπάρχει μετά αυτό εδώ, το μεσαίο, σε μεταλλώνυμα. Είναι αυτό και έχουμε φτιάξει την καλή μας τσαντούλα αυτή. Να το, αυτό βγαίνει αρκετά χρώματα σε μεταλλώνυμα μέσα. Λοιπόν, και στο τέλος υπάρχει αυτό, το 5120, το οποίο είναι ένα νήμα παχουλό, είναι σαν αυτό στο πάχος, δηλαδή είναι πιο χοντρό από τα υπόλοιπα και έχουμε φτιάξει αυτή εδώ την τζαντούλα και πάρα πολλές άλλες, έτσι. Λοιπόν, αυτό. Το καλό με αυτό το νήμα είναι ότι υπάρχουν χρώματα για χειμώνα και για καλοκαίρι, δηλαδή το χρησιμοποιούμε όλο το χρόνο. Μπορούμε να κάνουμε μέχρι ό,τι μεγάλη κατασκευή θέλουμε, ειδικά με τα δύο πρώτα, με αυτό και με αυτό. Μπορούμε να κάνουμε και πάρα πολύ μεγάλα πράγματα, διότι είναι ένα νήμα ελαφρύ. Δηλαδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και 3 κουβάρια και 4 κουβάρια και 5 κουβάρια. Δεν θα βαρύνει υπερβολικά η τσάντα μας. Να φανταστείτε το 200 γραμμαρίων αυτό και βγάζει πάρα πολύ. Άρα με 4 δηλαδή κάνεις ένα τεράστιο πράγμα και είναι 800 γραμμάρια μόνο, έτσι. Όταν ας πούμε το μακό φερρυπίν είναι 780 το ένα. Αυτό είναι 804. Και υπάρχουν συγκεκριμένα νούμερα, συγκεκριμένα χρώματα, δεν αλλάζουν οι παρτίδες, οπότε μπορούμε να πάρουμε λίγα τώρα και λίγα αργότερα, δεν έχουμε πρόβλημα. Αυτά είναι τα υπέρ και τα κατά του πολυπροπυλένου, τα οποία δεν χρειάζεται να τα πω κιόλας, γιατί το έχετε χρησιμοποιήσει όλοι και το ξέρετε. Απλώς ήθελα και αυτά να τα συζητήσουμε, γιατί και αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί το καλοκαίρι, φυσικά σε πολλά φωτεινά χρώματα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το νήμα το χόρτο που χρησιμοποιούμε το καλοκαίρι. Έτσι, πάμε.
Λοιπόν, και πάμε στο χόρτο, στο ράφια, σε όλα αυτά τα νήματα. Το χόρτο έρχεται σε τσιλέδες, όπως το βλέπετε, έτσι. Λοιπόν, το βάρος του κυμαίνεται από 170 μέχρι 210 γραμμάρια το κάθε τέτοιο. Συνήθως ένα τέτοιο μας βγάζει μία τσάντα. Το κατά αυτού του νήματος είναι ότι είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Πέρσι κάναμε αυτό εδώ το σακίδιο. Αυτό το σακίδιο έγινε πάρα πολύ ωραίο. Φυσικά θέλει επένδυση για να στηθεί, γιατί δεν στέκεται μόνο του το χόρτο. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι για κάθε μέρα. Δηλαδή, είναι να το κρατάμε ορισμένες μέρες σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Γιατί είναι πολύ ευαίσθητο. Έτσι. Και όταν λερωθεί, είναι πολύ δύσκολο να πλυθεί. Αυτό. Κατά τα άλλα κάνει φοβερές καλοκαιρινές δημιουργίες. Δεν το συζητάμε, έτσι. Λοιπόν, τα χρώματά του και αυτού έχει ένα θέμα, δεν είναι στάνταρ, επειδή το χόρτο βάφεται, τα χρώματά του δεν είναι πάντα τα ίδια. Ακόμη και το ράφι αλλάζουν οι παρτίδες. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι τα υπέρ του, ότι είναι ένα υπέροχο καλοκαιρινό νήμα, και το κατά είναι ότι είναι πάρα πολύ ευαίσθητο συγκρίση με τα υπόλοιπα καλοκαιρινά νήματα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το... Ποιο να πάμε? Να πάμε να δούμε αυτό. Το οποίο είναι το Utah. Το οποίο είναι καταπληκτικό νήμα. Πάμε να το δούμε και αυτό. Η Utah βγαίνει σε δύο συσκευασίες. Είναι αυτή που είναι 127 γραμμάρια, έτσι. Και είναι και αυτή που είναι του μισού κιλού. Λοιπόν, είναι πανάλαφρο σαν υλικό και πολύ ανθεκτικό. Είναι φυσικό υλικό, έτσι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 4 τέτοια. Εδώ να φανταστείτε έχει πάρει 3 νομίζω όταν φτιάξαμε αυτή. Φανταστείτε λοιπόν ότι είναι ούτε μισό κιλό δηλαδή όλη η τσάντα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 4, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 5, μπορούμε να κάνουμε όσο μεγάλες κατασκευές θέλουμε. Φυσικά το ίδιο συμβαίνει και με αυτό το μισό κιλό, το οποίο μπορούμε να κάνουμε τσαντάρα με ένα. Υπάρχει σε πολύ ωραία χρώματα, αυτό είναι σε δίχρωμο και αυτό είναι σε μονόχρωμο. Έτσι. Λοιπόν, πλένεται κανονικά, στεγνώνει κανονικά, είπαμε είναι φυσικό υλικό. Είναι ένα υλικό το οποίο χρησιμοποιείται πάρα πολύ το καλοκαίρι. Έτσι, χειμώνα δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Είναι καθαρά καλοκαιρινό υλικό. Αλλά μπορούμε να κάνουμε όλες τις μεγάλες δημιουργίες μας με αυτό, γιατί είναι ελαφρύ. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο για αυτό το συγκεκριμένο νήμα. Είναι πολύ καλό για καλοκαιρινές δημιουργίες. Πάμε τώρα να πούμε 2 λογάκια για το cotton μακραμέ, και αυτό πολύ ωραίο νήμα καλοκαιρινό. Πάμε να το γνωρίσουμε. Και πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε το cotton μακραμέ. Το cotton μακραμέ είναι ένα νήμα πολύ ωραίο καλοκαιρινό, πάρα πολύ ωραίο, φυσικό υλικό, σε ένα πάχος ιδανικό. Είναι σαν το πολυπροπυλένιο το μεσαίο, να καταλάβετε. Δηλαδή μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε το καλοκαίρι αντί για αυτό, εάν θέλουμε, έτσι. Λοιπόν, φέτος φτιάξαμε αυτή εδώ τζαντούλα, η οποία πήρε μισό από αυτό και μισό από αυτό διπλό, και το βάρος της όλο μαζί είναι 450 γραμμάρια όλοι. Μαζί με το χερούλι, μαζί με τα κρικάκια, μαζί με ώρα. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι είναι σχεδόν τίποτα, έτσι. Πέρσι δεν θυμάμαι καλά, είχαμε κάνει αυτή την τσάντα θαλάσσης με αυτό εδώ, γιατί αυτό εδώ το cotton μακραμέ βγαίνει και σε χρωματιστό. Σε πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις, έτσι, πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις, που μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε αυτό μαζί με ένα μονόχρωμο και να κάνουμε δίχρωμο. Αυτή είναι πλεγμένη με διπλό το νήμα και 6,5 νούμερο βελονάκι. Είναι πολύ εύκολη στο πλέξιμό της. Υπάρχει σε συγκεκριμένα χρώματα, αυτό είναι το καλό. Δηλαδή υπάρχει επανάληψη. Είναι συγκεκριμένα τα χρώματα, υπάρχουν στο κανάλι φυσικά. Και δεν καίγεται, γιατί είναι φυσικό υλικό. Είπαμε είναι 100% κοτόν. Οπότε θέλει καλό στερέωμα. Αυτά δεν είναι βαρύ νήμα. Δηλαδή για όλο αυτό που έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ πάνω, όλη η τσάντα, η οποία είναι τεράστια, έτσι, θα να μην δενήσει, είναι 1250 γραμμάρια. Όλη η τσάντα. Και είναι θαλάσσης, έτσι, και μέσα με επένδυση, η οποία επένδυση βαραίνει και πάρα πολύ φυσικά. Έχει πάει και έχει επενδυθεί, βλέπετε, είναι και επένδυση μαζί με το βάρος αυτό. Λοιπόν,
Αυτό έχω να πω και για αυτό το νήμα. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο καλοκαιρινό νήμα. Πάρα πολύ. Δηλαδή, αξίζει να κάνουμε αρκετές δημιουργίες με αυτό. Και δεν είναι μόνο για τσάντες φυσικά. Έτσι. Είναι για ράνερ, είναι για μαξιλάρια, είναι για ρικτάρια, είναι για ό,τι θέλετε καλοκαιρινό να δημιουργήσετε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε ένα πολύ ωραίο νήμα επίσης, το μουμλού. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε και αυτό. Και πάμε να γνωρίσουμε τώρα ένα νήμα το οποίο δεν είναι πολύ γνωστό. Είναι το μουμλού. Είναι αυτό. Αυτό λοιπόν είναι 80% βαμβάκι, είναι κορδονέ νήμα, φυσικό υλικό, είναι 80% βαμβάκι και 20% πολυεστέρας. Αυτό έχει την ιδιότητα με το 5 νούμερο βελονάκι, ό,τι και να δημιουργήσουμε, να φαίνεται τελείως διαφορετικό από ό,τι φαίνεται με όλα τα άλλα νήματα. Λοιπόν, βλέπουμε ας πούμε αυτό, είναι στον πίσω πόντο, απλώς πλεγμένη στον πίσω πόντο. Κοιτάξτε όμως πόσο διαφορετικό φαίνεται. Με οποιοδήποτε άλλο νήμα, εάν κάναμε ακριβώς την ίδια πλέξη, θα φαινόταν έτσι. Έχουμε κάνει με αυτό το νήμα αστέρι, το οποίο δείχνει, παιδιά, είναι το κάτι άλλο, έτσι. Ό,τι και πλέξη να χρησιμοποιήσουμε, φαίνεται τελείως διαφορετική. Το θέμα είναι με αυτό το νήμα ότι δεν έχει ελαστικότητα. Δεν έχει ελαστικότητα. Γι' αυτό, στο πλέξιμό του δεν είναι σαν τα υπόλοιπα νήματα. Δηλαδή, μπορεί να είναι λίγο πιο κουραστικό, γιατί δεν έχει ελαστικότητα. Είναι καθαρό κορδονέ νήμα. Αλλά το αποτέλεσμα μας δικαιώνει περίτρανα. Έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα και υπάρχει και σε χρώμα με χρυσό ή ασημή μέσα. Το οποίο είναι για καλοκαιρινές αλλά για πιο high τσάντες, έτσι. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι στα 200 γραμμάρια και είναι 110 μέτρα. Δηλαδή, για αυτή την τσάντα χρησιμοποιήσαμε 2 γιατί βγαίνει πάρα πολύ. Βέβαια με όλο το περιεχόμενό της. Δεν το ανοίξαμε, περιμένετε να το ανοίξουμε. Ένα λεπτό. Ναι, να το βάλω στα γραμμάρια. Ένα λεπτούλι να το βάλουμε στα γραμμάρια. Μην σας δώσω λίμπρες. Εκεί. Λοιπόν, πάμε. Είναι 865 γραμμάρια. Όχι, ψέματα. Αυτή έχει πάρει 4 νήματα. 4 νήματα. Γιατί είναι των 200 γραμμαρίων. Άρα έχει πάρει 4 νήματα συν το εσωτερικό της. Αλλά με 4 νήματα είναι πάρα πολύ ελαφριά τσάντα. Φανταστείτε, για 4 νήματα. Λοιπόν, και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο νήμα να το χρησιμοποιήσουμε για το καλοκαίρι. Σας διαβεβαιώ ότι οι δημιουργίες σας θα απογειωθούν. Θα δυσκολευτείτε λίγο στο πλέξιμο, το λέω, με το 5 νούμερο, αλλά ό,τι και να φτιάξετε θα βγει καταπληκτικό. Ό,τι πλέξη και να χρησιμοποιήσετε. Ό,τι πλέξη από αυτές που έχουμε στο κανάλι. Και στο τέλος αφήσαμε το καινούριο μας νήμα. Το κόρτ, το λεπτό, το καλοκαιρινό. Πάμε να το γνωρίσουμε και αυτό. Και πάμε λοιπόν τώρα να ασχοληθούμε με μια άλλη κατηγορία νημάτων. Είναι τα σωληνωτά. Την πρώτη φορά που μας συστήθηκε αυτό το νήμα είναι όταν ήρθε στα χέρια μας αυτό εδώ, το marshmallow. Το οποίο είναι 750 γραμμάρια, το βλέπετε, 750 γραμμάρια και βγάζει αυτή όλη την τσάντα. Μιλάμε για τίποτα δηλαδή. Γιατί όμως είναι τόσο πολύ ελαφρύ, έτσι, τελείως. Γιατί το εσωτερικό αυτού νου είναι ένα υλικό το οποίο δεν έχει καθόλου βάρος. Όλο το βάρος λοιπόν της τσάντας είναι μόνο αυτό. Οπότε φανταστείτε ότι όλη αυτή η τσάντα είναι στα 750 γραμμάρια. Έτσι. Όταν αυτή εδώ η τσαντούλα, η οποία είχε γίνει με το νήμα το μακό, δεν ζυγίζω την αλυσίδα, ζυγίζω μόνο την τσάντα, είναι 822. Και η άλλη τσάντα είναι 750, η μεγάλη. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τη διαφορά του βάρου. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Μας συστήθηκε λοιπόν πρώτα αυτό. Ήρθε λοιπόν μετά το μικρούτσικο αυτού νου, το οποίο είναι ακριβώς το ίδιο σωληνωτό. Να δω λίγο, να βρω μια κρούλα. Έχουμε... ωραία, βρήκα μια κρούλα. Το οποίο είναι πάλι σωληνωτό, αλλά είναι πάρα πολύ λεπτούλι. Το εσωτερικό του είπαμε δεν έχει κανένα βάρος, οπότε όλο το βάρος είναι το εξωτερικό. Με μία μπαλίτσα λοιπόν τέτοια, φτιάξαμε αυτή εδώ την τσάντα, η οποία σας άρεσε πάρα πολύ και το βάρος του όλο είναι 250 γραμμάρια. Δηλαδή άντε να βάλουμε και αυτό, να βάλουμε και τους κρίκους, να φτάσει 300 γραμμάρια.
Παραπάνω δεν φτάνει όλη αυτή η τσάντα. Είναι πανάλαφρη. Το ίδιο και αυτή, την οποία φτιάξαμε, να φανταστείτε ότι είναι με το frame μαζί, θα τη ζυγίσουμε. Είναι 508 γραμμάρια μαζί με το frame, έτσι, το μεταλλικό. Όλη αυτή η τσαντούλα. Λοιπόν, αυτή είναι με βελόνες. Θα την κάνουμε κάποια στιγμή μαζί. Λοιπόν, και τώρα φτιάχνουμε και αυτή, την καρδούλα μας που λέω εγώ, αυτή εδώ, την οποία θα τη φτιάξουμε μαζί και είναι φανταστική τσάντα, πάλι με το ίδιο νήμα. Λοιπόν, αυτό το νήμα είναι άκρος καλοκαιρινό, γιατί η επικάλυψή του είναι με βαμβάκι και βγαίνει σε καταπληκτικά χρώματα. Λοιπόν, είπαμε το βασικό του πλεονέκτημα είναι ότι είναι πανάλαφρο, έτσι. Λοιπόν, βγαίνει μπλε, το χρώμα της πούντρας, κίτρινο, το μπέζ της άμμου, το μαύρο, το εκρού, το μπορντό, το γκρι, αυτή τη βρεμένη άμμο, το ταμπά που λέω εγώ, και το τυρκουάζ, και θα έρχονται συνεχώς και καινούργια χρώματα. Τα χρώματά του λοιπόν είναι στάνταρ, δεν αλλάζει, ούτε παρτίδα ούτε τίποτα, οπότε μπορούμε να βρούμε ακριβώς το ίδιο αν θέλουμε να κάνουμε μια πιο μεγάλη τσάντα, γιατί αυτό μπορούμε να κάνουμε όσο μεγάλη θέλουμε, είναι 250 γραμμάρια. Δηλαδή όταν με ένα βγάζει αυτό, με 2 θα βγάζει μια μεγάλη τσάντα και με 3 θα βγάζει μια τεράστια, η οποία όλοι μαζί θα είναι 750 γραμμάρια. Η μεγάλη τσάντα που θα γίνει με 3 τέτοια. Λοιπόν, ένα νήμα το οποίο εγώ το δουλεύω πάρα πολύ με βελονάκι νούμερο 10 ή 12 και με βελόνα νούμερο 10. Αυτό εδώ είναι πλεγμένο με βελόνα νούμερο 10. Μπορεί να πλεχτεί και με βελόνα νούμερο 12. Αναλόγως αν σφίγγουμε ή όχι. Έτσι. Είναι ένα νήμα το οποίο μπορούμε να το δουλέψουμε με όλους τους τρόπους. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν έχω να σας πω κάτι άλλο για το σωληνωτό. Εκεί λοιπόν τελειώσαμε όλες τις συγκρίσεις των νημάτων μας. Σας είπα στην αρχή ότι σας έχω μία έκπληξη. Αφού λοιπόν σας παρουσιάσαμε όλα μας τα καλοκαιρινά τα νήματα, είπαμε με τον Παναγιώτη, επειδή σας κουράσαμε λιγάκι, το βίντεο ήταν μεγάλο, βέβαια ήταν επικοδομητικό, αλλά ήταν μεγάλο. Όσοι λοιπόν φτάσατε μέχρι το τέλος του βίντεο, σας είπαμε ότι έχουμε μια έκπληξη. Είπαμε λοιπόν με τον Παναγιώτη να κάνουμε ένα διαγωνισμό. Επάνω θα βρείτε τα νούμερα για όλα τα νήματα που σας παρουσιάσαμε. Πάτε λοιπόν κάτω στα σχόλια και μας γράφετε ποιο είναι το αγαπημένο σας καλοκαιρινό νήμα, αυτό που πρόκειται να χρησιμοποιήσετε για να κάνετε τις καλοκαιρινές σας δημιουργίες. Έτσι. Λοιπόν, και 2 υπερτυχεροί θα κερδίσουν το νήμα που επιλέξανε, ώστε να κάνουν κάτι δικό τους για το καλοκαίρι δώρο από μας. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι, λυπάμαι σας κουράσαμε, αλλά σας λέω χρειαζόταν να το κάνουμε, γιατί από εδώ και πέρα θα αρχίσουμε τις καλοκαιρινές μας δημιουργίες, οπότε χρειαζόταν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή σας. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Μέχρι το... μην ξεχάσουμε, κάντε την εγγραφή στο κανάλι όσοι δεν την έχετε κάνει, έτσι, να γίνουμε ακόμα πιο πολύ. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και για όλα αυτά θα μπείτε στο pleximoraψimokentima.gr που το site μας και θα παραγγείλετε ό,τι θέλετε, είτε ηλεκτρονικά είτε τηλεφωνικά, και εμείς σας τα στείλουμε στην πόρτα σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά, καλό καλοκαίρι να έχουμε.